Forget everything you think you know. You got a suit? Then suit up. Suit up! Yes! Στο σημερινό Hero Suit Up θα βάλουμε λίγο τα κλάματα. Περισσότερο από τα νεύρα μας, αλλά θα τα μπήξουμε όσο να είναι. Το X-Men Apocalypse ήταν μέτριο κατ' εμέ, αλλά μέσα σ' όλα είχε και κάποια καλά. Ένα από αυτά ήταν το στήσιμο για το potential που είχε ο Cyclops για να γίνει αργότερο ο αρχηγός που ξέρουμε από τα comics. Ήρθε βέβαια μετά τον Dark Phoenix και το μόνο που τον έβαλε να κάνει ήταν να φωνάζει μία ατάκα, το όνομα της Jean. Λες και ήταν ο Jon Snow του της 20th Century Fox. Τέλος πάντων. Ένα άλλο ωραίο στοιχείο που είχε το Apocalypse ήταν οι καινούργιες στολές των X-Men στο τέλος της ταινίας, που αντλούσαν έμπνευση από τα comics που αγαπήσαμε. Βέβαια ήταν για ένα λεπτό μόνο, αλλά ήταν αρκετό για να τσιμπήσουμε. Front and center φυσικά ήταν ο Scott Summers, ο πρώτος X-Man, με μια στολή που εμένα προσωπικά με έψησε πάρα πολύ. Η φορεσιά παίζει κυρίως σε δύο τόνους του μπλε, με το λιγότερο σκούρο μπλε να ξεκινάει από το θώρακα και να εκτείνεται σε λωρίδες στα χέρια και στα πόδια. Επίσης, η στολή φαίνεται να έχει προστατευτικά κομμάτια στο θώρακα, στους ώμους, στα forearms και στα γόνατα από πιο συμπαγές υλικό. Στη μέση υπάρχει ζώνη, ενώ στους δικέφαλους και στο πλάι των μυρών και των πλευρών υπάρχουν κίτρινα συρίτια. Και στα άκρα φυσικά υπάρχουν μπλε γάντια και σκούρες μπότες. Το όλο look ολοκληρώνεται με δύο στοιχεία που είναι παρμένα κατευθείαν από τα comics και όταν τα είδαμε τρελαθήκαμε. Το πρώτο είναι η ασύμμετρη μαύρη και κίτρινη ζώνη στο τόρσο του Psyche, εμπνευσμένη από την iconic εμφάνιση του ήρωα στα 90s και τα σχέδια του Jim Lee. Μη μου πείτε ότι δεν τη θυμάστε, λέτε ψέματα. Το δεύτερο αξεσουάρ είναι το ασημένιο Chrome Visor που καλύπτει μόνο το μέρος του προσώπου, χωρίς να φτάνει πίσω στα αυτιά. Το Visor αυτό είναι απευθείας έμπνευση από το look του Cyclops στο Astonishing X-Men του 2004, από τον Joss Whedon και τον John Cassaday. Απλά πανέμορφο και φυσικά comic accurate. Αν και η ταινία εκτιλήσεται στα 80s, η στολή είναι μια πιο εκμοντερνισμένη εκδοχή της στολής των comics και μάλιστα είναι η πρώτη φορά που έχουμε ατομικές στολές για τους ήρωες, όχι generic πανομοιότυπες φορεσιές σε μπλε και κίτρινο ή μαύρο leather. Και τι έγινε με αυτό? Απολύτως τίποτα. Αν και τις είχαν έτοιμες και ο κόσμος τις είχε λατρέψει, στο sequel δεν μπήκαν καν στον κόπο να τις χρησιμοποιήσουν. Ανταυτού, έντυσαν τους X-Men με νέες generic στολές μόνο στην αρχή του Dark Phoenix. Πείτε μου, δεν είναι άδικο? Τέλος πάντων, είναι αυτό που είναι. Η στολή ήταν εκπληκτική για αυτό που το ένα λεπτό που κράτησε και ευκαιρία πάει τώρα πια. Όταν η Marvel Studios αποφασίσει να κάνει κάτι με τους X-Men στο απότερο μέλλον, ελπίζω να δώσουν μια ευκαιρία σε μια ανάλογη αμφίεση. Θέλω όμως και τη γνώμη σας στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι για να ενημερώνεστε όταν ανεβαίνει καινούριο υλικό. Μπορείτε να μας ακολουθήσετε επίσης στη σελίδα μας στο Facebook και να παρακολουθείτε τα βίντεό μας στο monkeybros.gr. Αν σας αρέσει η φωνή μου και θέλετε να με ακούτε να φυγούμε top 10 με ταινίες, comics και pop κουλτούρα, επισκεφτείτε και το κανάλι nerdpopgr. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. The Heroic continues.